Πόσο παχύ είναι τελικά το παγωμένο κέλυφος της Ευρώπης? Η Ευρώπη θεωρείται εδώ και χρόνια ένας από τους πιο υποσχόμενους προορισμούς στην αναζήτηση εξωγήινης ζωής, καθώς κάτω από την παγωμένη επιφάνειά της εκτιμάται ότι κρύβεται ένας τεράστιος υπόγειος ωκεανός υγρού νερού. Το πάχος του πάγου που τον καλύπτει αποτελεί καθοριστικό παράγοντα για το αν και πώς η ζωή θα μπορούσε να υπάρξει εκεί. Η πρώτη ένδειξη ότι η Ευρώπη διαθέτει παγωμένη επιφάνεια ήρθε το 1979, όταν το διαστημόπλοιο Voyager 2 πραγματοποίησε κοντινό πέρασμα από το σύστημα του Δία. Κατά τη δεκαετία του 1990, η αποστολή Galileo Jupiter επιβεβαίωσε την ύπαρξη παγωμένου κελύφους. Ωστόσο, η ακριβής δομή του πάγου παρέμενε άγνωστη. Για περισσότερα από 20 χρόνια, η επιστημονική κοινότητα ήταν διχασμένη. Από τη μία πλευρά υπήρχε η θεωρία του λεπτού πάγου, με πάχος μικρότερο από 1,6 χιλιόμετρα, που επιτρέπει άμεση επικοινωνία της επιφάνειας με τον ωκεανό. Από την άλλη, μια δεύτερη σχολή υποστήριζε ότι ο πάγος εκτείνεται σε δεκάδες χιλιόμετρα, δημιουργώντας ένα σχεδόν αδιαπέραστο φράγμα ανάμεσα στον ωκεανό και την επιφάνεια. Η λύση ήρθε χάρη στο διαστημόπλοιο Juno, το οποίο το 2022 πραγματοποίησε κοντινές διελεύσεις από την Ευρώπη. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς της NASA, το παγωμένο κέλυφος της Ευρώπης έχει πάχος περίπου 29 χιλιόμετρα. Η εκτίμηση αφορά κυρίως το εξωτερικό, ψυχρό και άκαμπτο στρώμα πάγου καθαρού νερού. Αν κάτω από αυτό υπάρχει ένα εσωτερικό στρώμα θερμότερου πάγου, τότε το συνολικό πάχος του κελύφους θα μπορούσε να είναι ακόμη μεγαλύτερο. Εάν το κέλυφος πάγου περιέχει μια μέτρια ποσότητα διαλυμένων αλάτων, τότε η εκτίμησή μας για το πάχος του κελύφους θα μειωνόταν κατά περίπου 5 χιλιόμετρα. Η κατανόηση της σύστασης και του πάχους του παγωμένου κελύφους είναι βασικό στοιχείο για την αξιολόγηση της κατοικησιμότητας της Ευρώπης. Προηγούμενες μελέτες έχουν δείξει ότι ο υπόγειος ωκεανός ενδέχεται να περιέχει τα χημικά συστατικά που απαιτούνται για τη ζωή. Το πάχος του πάγου και η ύπαρξη ρογμών, καναλιών ή πόρων καθορίζουν το κατά πόσο οξυγόνο και θρεπτικά συστατικά μπορούν να φτάσουν από την επιφάνεια στον ωκεανό. Όσο μεγαλύτερη είναι η απόσταση που πρέπει να διανύσουν τα θρεπτικά στοιχεία, τόσο πιο δύσκολη γίνεται η υποστήριξη βιολογικής δραστηριότητας. Τα νέα ευρήματα αποκτούν ιδιαίτερη σημασία, καθώς δύο μεγάλα διαστημικά σκάφη βρίσκονται ήδη καθοδόν προς τον Δία. Το Europa Clipper της NASA αναμένεται να φτάσει το 2030 με στόχο να μελετήσει σε βάθος τη δομή του πάγου και την πιθανή κατοικησιμότητα της Ευρώπης. Έναν χρόνο αργότερα θα ακολουθήσει το JUICE της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας, το οποίο θα εξετάσει συνολικά τα παγωμένα φεγγάρια του γιγαντιαίου πλανήτη.